Νομίζω το γνωρίζετε από την τηλεόραση αυτό το μεγάλο αθλητή μας. Παρακαλώ, δείξτε την αγάπη σας στον Τέχνο Τρομάρα. Είσαι ο πρώτος Τρομάρα των Ελλήνων. Αγαπητοί μου φίλοι, μια πλατεία καλησπέρα και ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους εσάς παρόλα τις καιρικές συνθήκες. Δώσατε το παρόν και αγνοήσατε το κρύο και τα πάντα. Πιστεύω ότι είμαι λίγο γνωστός τα 33 μου ολόκληρα χρόνια δοσμένος για το μεγαλείο του αθλητισμού. Απόψε δεν θα με δείτε να παλεύω πάνω σε μια παλέστρα, αλλά θα παρουσιάσω ένα πρόγραμμα δυνάμεως. Αν και η παγωνιά είναι μεγάλος κίνδυνος για μένα, θα καταβάλω όμως κάθε φιλότιμη προσπάθεια προκειμένου να σας ευχαριστήσω. Δεν ήρθα να δώσω καμιά μπουνιά και να κατεβάσω κανένα πύργο, αλλά πιο πολύ με φέρνει κοντά σε εσάς τα πολυκαταστήματα ο Βερόπουλος και όλη αυτή την εκδήλωση, προκειμένου να δουν τα νέα παιδιά. Και ας μην ξεχνάμε ότι η Ανδρεία και η παλικαριά ξεκίνησε από την ωραία πατρίδα που λέγεται Ελλάδα, και να δουν εν πάση περιπτώσει τα μικρά παιδιά, τα παιδιά μας, όπου τα τελευταία χρόνια στον χώρο το δικό μας, που τα ναρκωτικά ήταν άγνωστα. Και τα τελευταία χρόνια έχουν γίνει κατά κάποιο τρόπο μόδα. Και θα ήθελα να συγχυστήσω εγώ, ο Γιώργος ο Τρομάρας, που από τα χέρια αυτά έχω βγάλει αμέτρητα παιδιά στα γυμναστριά μου. Πέρα από την αγάπη προς να έχετε αγάπη στα μαθήματα και τις ελεύθερες ώρες, καλό είναι να φοράτε μια φόρμα, να αθλείστε, σέβαση υπακοή στους δασκάλους και στους γονείς σας που κάνετε αγώνα για την επιβίωσή σας σήμερα τη μέρα, και μακριά από τσιγάρα και τόσες άλλες βλαβερές ουσίες, εννοώ για τη μάστιγα των ναρκωτικών. Θα δείτε λοιπόν εμένα τον Γιώργο Τρομάρα με αυτό το μικρό πρόγραμμα και τι μπορεί να κάνει ένας άνθρωπος όταν αγαπάει το άθλημα. Για μία φορά ακόμη ευχαριστώ όλους εσάς που μας τιμήσατε. Ακόμη ευχαριστώ την TV Magic που είχε την καλοσύνη να έρθει να τραβήξει αυτό το πρόγραμμα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ και αρχίζω το πρόγραμμά μου. Θα αρχίσω το πρόγραμμά μου σηκώνοντας ένα άτομο με τα δόντια από κάτω προς τα επάνω, με τα δόντια, με επαναλήψεις, και συγχρόνως θα στήσω ένα τηλεφωνικό κατάλογο όπου το είχα παρουσιάσει το 1972 σε μια τηλεοπτική εκπομπή που έστησα πιο γρήγορα από έναν άνθρωπο που στήσει δύο χαρτιά, δύο συγχρόνως τηλεφωνικούς καταλόγους. Θα το παρουσιάσω με ένα τηλεφωνικό κατάλογο. Όπου πας με περηφάνεια ρε Τρομάρα σε κοιτούν και στο ρίξα να βρέδεις όλοι σε χειροκροτούν. Όπου πας με περηφάνεια ρε Τρομάρα σε κοιτούν και στο ρίξα να βρέδεις. Χειροκροτήσεων. Ένα δυνατό χειροκρότημα για τον παλαιστή μας ο Τρομάρας, και προσέξτε το τηλεφωνικό κατάλογο που χώρισε στα δύο. Ένα δυνατό χειροκρότημα αξίζει. Δεν έχει μέχρι τώρα βρεθεί άνθρωπο να ανοίξει αυτά τα τεράστια ελαττήρια. Προσέξτε το. Ένα δυνατό χειροκρότημα για τον Τρομάρα. Και τώρα αυτά τα ελαττήρια που βλέπετε τα τρία, στο άνοιγμά τους αντιπροσωπεύουν σε κιλά 384 κιλά. Θα τα ανοίξω με τα δόντια και συγχρόνως άλλα δύο με τα χέρια, με μία κίνηση όλα μαζί. Όπου πας με περηφάνεια ρε Τρομάρα σε κοιτούν και στο ρίξα να ανεβαίνεις όλοι σε χειροκροτούν. Όπου πας με περηφάνεια
τρομάρα σε κοιτούν και στο ρίξαν ανεβαίνεις όλοι σε χειροκροτούν. Συνεχίζουμε το πρόγραμμα για το επόμενο νούμερο. Θα παρακαλέσουμε να περάσουμε 20 γερά άτομα εδώ μέσα, άντρες, όχι ανταλλακτικά. Συνεχίζοντας, αγαπητοί μου φίλοι, το πρόγραμμά μου, θα ήθελα να βάλω 4 αυτοκίνητα. Μπορεί οι μεγάλοι να είδανε άνθρωπο να κρατάει μέχρι 2 αυτοκίνητα εν κίνηση. Λίγος αυτοδιαφημισμούς, με υπερηφάνεια, αυτά τα λόγια που βγαίνουν από τα χείλη μου, είμαι ο μοναδικός ανά τον κόσμο που μπορώ να κρατήσω εν κίνηση μέχρι 4 αυτοκίνητα 1600 κυβικά το έκαστο. Λόγω του ότι ο χώρος είναι πάρα πολύ περιορισμένος, θα περιοριστώ, θα περάσουν 20 λεπτές μέσα, να κάνουμε μία δοκιμή. Ένα μεγάλο ευχαριστώ. Και στο ρίξαν ανεβαίνεις όλοι σε χειροκροτούν. Όπου πας με περηφάνεια δεν τρομάρα σε κοιτούν και στο ρίξαν ανεβαίνεις όλοι σε χειροκροτούν. Πάμε σιγά σιγά. Πάμε. Τραβήξτε! Τραβήξτε! Προσπαθήστε να ανοίξει τα χέρια του! 15 θέσεις! Όσο και να τραβάτε δεν πρόκειται να κατανοίξετε, δεν τα ξέρω τα χαρτάρι. Ένα δυνατό χειροκρότημα για τον Τραβάρα. Λοιπόν, θα κάνω μία μικρή επίδειξη. Με την πρώτη θα βάλει μπρος, θα ξεκινήσει σιγά σιγά, normal. Και θα επιδιώξω δίχως καμία κόντρα, θα είμαι στον αέρα. Μάριον. Ο πρώτος ρε τρομάρα των Ελλήνων Παλαιστίνων. Αυτός είναι ο Τραβάρας! Όλα τα πράγματα, όπως καταλαβαίνετε, έχουν μία αρχή και ένα τέλος. Όπως είπα εκ των προτέρων, δεν ήθελα να δώσω καμιά κεφαλιά για να κατεβάσω κανένα πύργο, αλλά ήρθα πιο πολύ για τα νέα παιδιά, για τα παιδιά μας. Και όπως είπα εκ των προτέρων, ότι μάστηκα το ναρκωτικό του σήμερα ημέρα, την Γεβέργη. Εγώ, σαν αθλητής, αυτά μπορούσα να κάνω, αυτά παρουσίασα, τα παρουσιάζω για τα παιδιά μας και δίνω τα μηνύματα αυτά που πρέπει να δώσω. Και ας μην ξεχνάμε, πέρα από ο παλαιστής,
Είμαι εκπαιδευτικός καθηγητής ομαδικής αγωγής και πέρα από την προσφορά που κάνει ο κύριος Βερόπουλος στα πολιτικά καταστήματα, εγώ σαν αθλητής κάνω αυτή την προσφορά στα νέα παιδιά, στα παιδιά μας, μακριά από τα τσιγάρα, τα ναρκωτικά κτλ. Από μένα λοιπόν τον Γιώργο Τρομάρα, από το μεγάλο μας λαϊκό τραγουδιστή Θεόδωρο Ζαφεράκη, από τη διευθύντρια του Σαφάρι Πάριον, από τον μικρό θηλυοθαυμαστή Ότρε, από τον μεγάλο φακύρι που ακούει στο όνομα Γιώργη. Σας ευχόμαστε υγεία, καλή σταυρομία στα παιδιά σας και καλό χειμώνα να έχουμε. Με όλη μου την αγάπη σας ευχαριστούμε, με όλη μου την αγάπη προσωπικά εγώ, Γιώργος Τρομάρας, σας αγαπώ πάρα πολύ. Αγωνίζουμε για αυτή την ωραία την Ελλάδα. Ευχαριστώ, καλή θα σας. Ονομάζομαι Μάριον και ήθελα να ευχαριστήσω εκ μέρους του Σαφάρι, το συγκρότημα Σαφάρι που βρίσκεται εδώ στην Αγία Παρασκευή στο Γιώργο Βερόπουλο. Ένα μεγάλο ευχαριστώ για τον κύριο Τρομάρα που μας βοηθάει στην εκδήλωση που κάνουμε εδώ εντελώς δωρεάν. Και θέλω να σας πω ότι τον Γιώργο ξέρουμε εδώ και 15 χρόνια. Είναι ένας μεγάλος αθλητής με μεγάλη αγάπη που γυμνάζεται και προσφέρει κάτι στα μικρά παιδιά και στους μεγάλους να αποδείξει η γυμναστική, τι προσφέρει η γυμναστική. Γιατί Γερμανίδα είμαι, το καταλαβαίνετε από την προφορά μου. Έχουμε γνωριστεί τον Γιώργο πριν περίπου 14-15 χρόνια. Σήμερα στη Γερμανία, σε ένα γήπεδο που έδωσε τις εκδηλώσεις και είμαστε εμείς εκεί παρόν, εκεί γνωριστήκαμε, εκεί αγαπήσαμε και τον Γιώργο και θέλουμε να βοηθήσουμε και τον Γιώργο στο μεγάλο έργο που προσπαθεί να προσφέρει, να μαζέψει τα παιδιά από το πεζοδρόμιο, να μην παίρνουν αγροτικά, να μην καπνίζουν, να φύγουν από τον δρόμο, να πάνε στα γυμναστήρια, γιατί την παιδική ζωή καταστρέφεται πολύ εύκολα και είναι χρήμα να χαθούν τα νέα παιδιά στον δρόμο. Γι' αυτό ο Γιώργος, όπου και να είμαστε, και ο Γιώργος έχει χρόνο να είμαστε κοντά μας, κάνει αυτές τις επιδείξεις, να προσφέρει τους νέους υγεία και να φύγουν από το πεζοδρόμιο. Αυτό ήθελα να πω και ευχαριστώ τον Γιώργο που ήρθε σήμερα εδώ. Θα ήθελα να ευχαριστήσω την TV Magic και ιδιαίτερα το φίλο μου τον Βασίλη τον Λαζαρίδη που ετοίμησε και το συνεργείο που ετοίμησε αυτή την παράσταση, καθώς θα ήθελα να ευχαριστήσω τους φίλους παρόλα τις καιρικές συνθήκες στο Πάγος που η παγωνιά αυτή που δώσαν το παρόν. Καθώς θα ήθελα να ευχαριστήσω τα πολυκαταστήματα Βερόπουλος που γίνεται μια προσφορά για το κοινό, το καταναλωτικό κοινό του Βερόπουλου. Ερχόμαστε μαζί με το Βερόπουλο αυτό το διάστημα. Η αγάπη στο άθλημα με κρατάει, είναι τα χειροκροτήματα των Ελλήνων φιλάθλων. Έχω αγαπήσει τόσο πολύ αυτό που λέγεται Ελλάδα, όσο τίποτα άλλο στη ζωή μου. Παρόλο που έχω γυρίσει όλο τον κόσμο, η αγάπη προς τον αθλητισμό με κρατάει. Διατηρώ επί 4 ετών γυμναστήρια. Εξακολουθώ να αγωνίζομαι πάνω στις παλέστρες, αλλά πέρα από τις παλέστρες παρουσιάζω και ορισμένα δυναμικά επιτέματα και νομίζω ότι λίγο πολύ οι φίλοι θυμούνται. Όπου έχω τραβήξει βαγόνια, νταλίκες στο Κουβέιτ μέχρι 35 τόνων, σε διάφορες εκπομπές εδώ πέρα 10-15 αυτοκίνητα, να περνάω αυτοκίνητα πάνω από το κορμί μου, να τα κινητοποιώ και πάρα πολλά. Λοιπόν, ήταν ένα μήνυμα για τα νέα παιδιά που τα τελευταία χρόνια, όπως είπα και στο πρόγραμμά μου, η μάστιγα των ναρκωτικών δίνει και παίρνει. Και περνάω πιο πολύ να δώσω τα μηνύματα αυτά για τα νέα παιδιά και πιστεύω ότι είναι τροφή και είναι λειτουργήμα αυτό που παρουσιάζω για τα νέα παιδιά. Το επαναλαμβάνω αυτό, για τα νέα παιδιά, γιατί ας μην ξεχνάμε και γελιόμαστε, τα νέα παιδιά είναι αυτά που θα κρατήσουν αύριο περήφανα στα χέρια τους τη σκητάλη της παντίδος. Μαζί στο πρόγραμμα, πέρα από το θερεοθαυμαστή, τον Ζοχλέρ, τον μεγάλο Γιώργη, τον Αντρέ, είχαμε την ευκαιρία και τη χαρά να είμαστε μαζί με τον Θεόδωρο τον Ζαφεράκη, ένα μεγάλο καλλιτέχνη τραγουδιστή, ο οποίος αυτή τη σεζόν δεν δουλεύει. Ετοιμαζόμαστε για μια μεγάλη περιοδία για να κάνουμε στο εξωτερικό, αλλά πέρα το ότι είμαστε συνεργάτες, είναι και αδερφός μου, είναι γαμπρός μου, εκτός και αυτό είναι και αδερφή μου εδώ κοντά, είναι μεγάλη μου χαρά που συνεργάζομαι με τα αδέρφια μου και ετοιμαζόμαστε για το καλοκαίρι. Από μένα τον Γιώργο Τρομάρα, φιλιά σε όλους τους φίλους, στους συνεργάτες εσάς, το συνεργείο. Θόδωρα, αν θες να προσθέσεις κάτι. Έχω
Να πω δύο κουβέντες. Ευχαριστούμε τον κύριο Βερόπουλο που μας τίμησε σήμερα και το κοινό, διότι ο κύριος Βερόπουλος είναι ένας εξαίρετος άνθρωπος με τα πολυκαταστήματα και αυτή την εκδήλωση την κάνει δωρεάν για τον κόσμο. Και πιστεύω και άλλοι άνθρωποι να μιμηθούν σε τον Βερόπουλο. Τίποτα άλλο. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε.